Να λοιπόν η ωραία εικόνα. Δεν δείχνεται τυχαία όμως. Καλή βρύση δράμας είμαστε σήμερα. Ναι. Καλή βρύση δράμας. Λοιπόν, ξέρεις τι είναι εκεί? Τι είναι? Οι μπαμπούγεροι. Τι, απόψε βγαίνουν? Έτσι λέει. Για καθίστε ρε παιδιά, πάμε στην ειδική, που είναι η Βίκη Κρητικού εκεί. Ναι. Να μας πει τι ακριβώς θα συμβεί. Γεια σου Βίκη μου, καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Δεν περιμέναμε το χιόνι να μας βρει σήμερα. Είναι καταπληκτικά. Είναι πάρα πολύ ωραία εδώ. Τα μπαμπούγερα είναι επιποδός. Ναι. Από σήμερα μέχρι και για 3 ημέρες θα χορεύουν και θα ξυπνούν εδώ όσους κοιμούνται. Ναι. Και βέβαια τη φύση. Γιατί ακριβώς, λοιπόν, ο γραμματέας του συλλόγου, ο κύριος Σίδος Δημήτρης, θα μας πει για τα μπαμπούγερα. Καλημέρα σας, καλή χρονιά από την χιονισμένη εδώ Καλυβρύση του νομού Δράμας. Στους πρόποδες του Μενικού Όρους απέναντι από το Φαλακρό Όρος έχουμε μπαμπούγερα. Ξεκινάμε από αύριο ένα δρόμενο που βιώνουμε εδώ στην Καλυβρύση 3 μέρες και 3 νύχτες. Είναι ένα δρόμενο που έχει τις ρίζες του στη διονυσιακή λατρεία και εξάλλου εδώ βρέθηκε και ο ναός του Θεού Διόνυσου. Ένας λατρευτικός τόπος ο οποίος η αρχαιολογική σκαπάνη έφερε στο φως. Έτσι λοιπόν βιώνουμε 3 μέρες τα μπαμπούγερα. Τρέχει κρασί από μία βρύση εδώ στο χωριό 3 μερόνυχτα και ψήνουμε και τρώμε λουκάνικα. Έχουμε και αυτά. Περνάτε καλά στην κρύα βρύση. Δεν έχουμε μόνο χορούς και πανηγύρια. Όχι, φαΐ, ποτό. Φαΐ, πιωτή. Όλα. Για φέρ τα μπαμπούγερα κοντά ρε Βίκη, να δούμε τα παιδιά λίγο. Τι φοράνε, πώς είναι ντυμένοι. Τα μπαμπούγερα. Για ελάτε ρε παιδιά κοντά. Έχω την εντύπωση ότι εμείς δεν θα ακούμε τίποτα μετά. Δεν πειράζει. Βλέπουμε. Να μας πεις λίγο τι φοράνε και τι συμβολισμούς έχουμε. Λοιπόν, ελάτε κοντά. Να διακόλασε, ναι. Του λέει δεν αφήνει τον άλλο να κοιμηθεί. Να, εδώ είναι τα παιδιά. Γιατί βλέπετε εδώ τι σηματοδοτούν οι στολές. Ότι έχουν τις καπούρες που σημαίνει η γριά η μπάμπο η οποία τιμάται αυτές τις ημέρες. Μάλιστα. Έχουν την περικεφαλαία αυτό. Είναι η τραγόμορφη όψη του μπαμπούγερου που είναι το ζώο που έχει δύναμη να υπερπηδήσει τα εμπόδια της ζωής. Και επίσης με τα κουντούνια ξυπνάμε τη φύση. Η φύση αυτή τη στιγμή είναι σε χειμερή ανάρκη και ξυπνάμε και να καρποφορήσει. Και επίσης το στακίδιο στάχτης που κρατούν στα χέρια θέλουμε να ξορκίσουμε το κακό. Το κακό που πρέπει να φύγει από όλους μας, από την κοινωνία μας. Είναι και επίκαιρα όλα αυτά τα θέματα. Βέβαια. Να πω ότι όλες αυτές τις ημέρες τα μπαμπούγερα ξεκινούνται στους δρόμους και πειράζουν τους περαστικούς, τους οδηγούς, τους σταματάνε, τους κατεβάζουν από τα αυτοκίνητα. Κάνουν έτσι ένα εορταστικό πολύ δυνατό. Ορίστε, με πειράζουν και βέβαια τα μπαμπούγερα. Αφού είπαμε, με προτίμηση στις νεαρές κοπέλες. Ο πρόεδρος ο Παλικάρης ο Αθανάσιος, ο πρόεδρος θα μας πει τι προσφέρετε στους επισκέπτες που έρχονται. Βλέπεις τι κίνηση κάνει το μπαμπούγερο, έτσι. Ξέρεις, καταλαβαίνεις. Υπάρχει τόπιο λουκάνικο και άφθονο κρασί για όλους τους καλεσμένους. Κρασί, λουκάνικο. Υπάρχει αυθορμητισμός, υπάρχει κίνηση, ένα ξέφρενο γλέντι από όλους τους κατοίκους του χωριού. Να πούμε και τα ονόματα των μουσικών μας που είναι υπέροχοι. Είναι διάφορες ηλικίες. Βλέπετε έχουμε από μικρούς τον Τσακίρη, τον Μαρίνο, τον Παπαθεοδόρο, τον Γιάννη και τους μπαρμπάδες, τον Κώτα, τον Δημήτρη και τον Μάρτιο, τον Άγγελο. Εδώ μαθαίνουμε την παράδοση από τα γενοφάσκια μας, ζούμε την παράδοση και βιώνουμε καθημερινά όλες αυτές τις καταστάσεις. Καλούμε όλο τον κόσμο να μας τιμήσει με την παρουσία τους εδώ στην Καλυβρύση. Λουκάνικα ψητά έχουμε. Πάντα έχουμε ψητά λουκάνικα, ντόπια εδώ. Καλούμε λοιπόν τον κόσμο και το τσίπουρο είναι το κατεξοχήν προϊόν εδώ της Καλυβρύσης. Όλος ο κόσμος εδώ είναι μισή ώρα από την πόλη της Δράμας. Μας τιμούν κάθε χρόνο και Αθηναίοι και Θεσσαλονικής και όλη η Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε για όλα. Καλή χρονιά. Καλή χρονιά, παιδιά. Ευχόμαστε καλή χρονιά και του χρόνου. Να είστε καλά και του χρόνου, παιδιά. Καλημέρα. Καλή χρονιά. Ωραία, φασαρία να γίνεται, ρε παιδί. Δώρος να γίνεται. Ένας δώρος ξύπνησε. Εντάξει, περνάει καλά ο κόσμος, χαίρεται, είναι ικανοποιημένος. Αλλάζει λίγο και την καθημερινότητα. Αλλάζει βεβαίως αυτή τη μιζέρια που έχουμε όλη στην καθημερινότητα. Λοιπόν, καλημέρα σε όλους. Πηγαίνουμε. Δράμας. Άγγελε, συγγνώμη, το διευκρινίσουν. Μπαμπούγεροι. Γιατί δεν το ξέρουμε καλά. Εγώ τουλάχιστον το ξέρω. Κάνω προσπάθεια να σας ακούσω γιατί τα κουβέντα. Δικό σου. Θα προσπαθήσω να σας δείξω όσο γίνεται καλύτερα με το φακό της κάμερας του Αντώνη αυτό το δρόμενο. Ενώ εσείς θα βλέπετε το χαμό που θα γίνεται εδώ πραγματικά, εμείς θα προσπαθήσουμε να σας δίνουμε τα στοιχεία για αυτό το δρόμενο που κρατάει 3 μέρες. Σήμερα, αύριο και μεθαύριο. Λοιπόν, για πάμε. Για πάμε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε τι γίνεται εδώ τώρα. Δεν θα σας ακούμε. Θα ακούμε τον Δημήτρη.
που να μας εξηγεί. Πάμε προς τα δω. Πάμε προς τα δω. Εδώ. Λοιπόν, Δημήτρη, τι ακριβώς είναι αυτό, για πες μας. Καλώς ήρθατε στο όμορφο χωριό παραδοσιακό που διατηρεί όλα τα πολιτιστικά του στοιχεία και βιώνουμε κάθε χρόνο 3 μέρες, 6, 7 και 8 Ιανουαρίου στην Καλυβρύση της Δράμας, ένα πολύ όμορφο χωριό, τα Μπαμπούγερα. Ένα δρόμενο που έχει τις ρίζες του στη διονυσιακή λατρεία. Εξάλλου βρέθηκε και εδώ ναός του Θεού Διόνυσο, λίγο έξω από το χωριό, που μαρτυρεί όλα αυτά τα διονυσιακά στοιχεία. Έτσι λοιπόν ξεκινάμε ένα γλέντι από σήμερα. Βγαίνουν οι μπαμπούγεροι στους δρόμους για να ξορκίσουν το κακό με το σακίδιο στάχτης που κρατούν, τα κουδούνια και να ξυπνήσουμε τη φύση. Η φύση είναι σε κυμερή ανάρκη και προσπαθούμε να την ξυπνήσουμε και να καρποφορήσει. Λοιπόν, να πω κάτι. Μπορείς να δώσεις, είναι αδύνατο βέβαια, να δώσεις ένα σύνθημα να σταματήσουνε. Ναι. Είναι πολύ δύσκολο, τα μπαμπούγερα είναι αυθόρμητα, δεν μπαίνουν σε καλούπια. Είμαστε ο μοναδικός σύλλογος που έχουμε τόσο αυθορμητισμό και τόση λαϊκότητα θα λέγαμε. Είμαστε όλοι ένα, δεν υπάρχουν ούτε ανώτεροι ούτε κατώτεροι. Γλεντάμε, διασκεδάζουμε 3 μέρες και 3 νύχτες. Πίνουμε κρασί από μια βρύση που τρέχει εδώ στην πλατεία του χωριού και τρώμε ντόπια λουκάνικα ψημένα που αυτή τη στιγμή ετοιμάζουμε τις ψαριές. Λοιπόν, από την αρχαία Ελλάδα, πότε είναι ο σύλλογος αυτός και πόσα χρόνια να διώχνει. Καταρχήν, καλημέρα σε όλους και χρόνια πολλά. Ο σύλλογος ιδρύθηκε το 1983 σαν πολιτιστικός. Οι δράσεις του όμως είναι από πολύ πριν σαν αθλητικός μορφωτικός σύλλογος. Θέλω να καλέσω όλους και όλες όσους μπορούν να παρευρισκούν στις εκδηλώσεις μας, στα δρόμενά μας. Καλύτερα, γιατί αυτό που ζούμε είναι ανεπανάληπτο. Όποιος δεν έχει έρθει να δει εδώ πέρα δεν μπορεί να το καταλάβει. Λοιπόν, ανακαλούμε το τίτλο να γράψουμε Καλυβρύση Δράμας. Είναι ένα χωριό που μας γνωρίζετε όλοι και αυτό οφείλεται χάρη σε εσάς. Ναι, γιατί είναι 23 χιλιόμετρα από τη Δράμα. Και υπάρχει το τοπικό στοιχείο σου λέει. Καλυβρύση λέγω. Σε όλο τον κόσμο, γιατί έρχονται και παίρνουμε τις καλύτερες εντυπώσεις. Καλυβρύση Δράμας λοιπόν. Εγώ θα προσπαθήσω να πω λίγο ανάμεσά τους. Θα προσπαθήσω εδώ. Εδώ είναι, εδώ. Δώστε του. Ρίχτου. Κράτησέ το να δούμε και τη στολή, Άγγελε, από κοντά. Δεν ακούω τίποτα. Δεν πειράζει, και κάτι φάει ξύλος, δεν πειράζει. Σ' αγαπάμε. Δεν καταλαβαίνω. Έτσι ρε παιδιά, μας την πέσανε. Παιδιά. Μας την πέσανε τώρα. Εδώ μας την πέσανε. Άγγελε, κουράγιο. Μας την πέσανε παιδιά. Όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορώ να ελέγξω την κατάσταση. Λοιπόν, δεν ξέρω τι άκου. Δεν μπορώ να ακούσω τίποτα, είναι αδύνατο. Άγγελε, σε ακούμε και σε παρακολουθήσω πολύ ενδιαφέρον. Από μόνη της. Δεν χρειάζεται να πούμε πολλά πράγματα εμείς. Γιατί πέρα από το φυσικό της ημέρας και των καθαγετών των υδάτων υπάρχει και η παράδοση, έτσι, η λαογραφική, που είναι πολύ σημαντική. Ό,τι καλύτερο. Αν μπορείς να τους σταματήσεις, θα πας στην άλλη εκπομπή που είναι για τα γίνες. Της Μαρία μου, Γιώργο, αυτό είναι Ελλάδα. Παραδόσεις, έτσι περίεργα, έτσι αλλάζουν οι εικόνες. Ναι. Πιάσε έναν βρε Άγγελ να δούμε τη στολή από κοντά. Πιάσε έναν. Πιάσε έναν και αν τον πιάσεις, εμένα να με... Πιάσε. Αυτό είναι. Μπορούμε λίγο να σταματήσουμε, παιδιά, μπορούμε. Να δούμε και τις στολίδες. Πάρα πολλές καμπάνες. Τώρα μιλάμε για 20 κιλά στολή, έτσι. Να ακούσω, αν είμαστε ακόμη στον αέρα, δεν ξέρω. Ναι, Άγγελε. Στον αέρα. Σπύρο. Ταυτόχρονα, έτσι. Άγγελε, μαζί με σένα διπλή εικόνα δίνουμε. Διπλή εικόνα παρακαλώ. Διπλή εικόνα παρακαλώ και βράμε. Ωραία, να περάσουμε. Υπέροχα, στο πόρτο. Τα φιλιά μας εκεί στους φίλους μας στην Καλυβρύση Δράμας. Χρόνια πολλά και σε όλη την Βορεια Ελλάδα. Χρόνια πολλά. Να ρίξουμε και μια